ένα ωραίο ραντεβού στην ιστορία και μπορούμε να γράφουμε την Τετάρτη στην ιστορία με χρυσά γράμματα. Αντέχεις να γυρίσεις με τα πόδια? Και κάνω με κολοτούμπες γυρνάω. 700-800 οπαδοί του Παναθηναϊκού που ήρθαν με κάθε μέσο εδώ. Ο Αλεξούδης έδωσε στο Βαζέχα το σουτ, καλό πάνω τα δοκάρια. Καλή προσπάθεια του Παναθηναϊκού. Εδώ στο Βαζέχα. Εδώ Σεκρετάριο. Κάνει ελιγμούς, θα κάνει και το σουτ πολύ καλό. Διώχνει ο Βάντσικ. Ο Έμερσον έχει την μπάλα. Ο Έμερσον που κάπου στην κοψιά θυμίζει λίγο τον Πατίστα. Έχει χώρο ο Λατάπη, κάνει και το σουτ και η μπάλα περνάει μόλις πάνω τα δοκάρια. Δεν ξέρω αν ακούμπησε ο Βάντσικ. Ντρούλοβιτς. Γεωργιάδης με τον Ντρούλοβιτς και ο Βάντσικ θα πετάξει την μπάλα. Κόρνερ είναι, παίζεται λέει ο διαιτητής. Θέλει να φύγει και ο Αλεξούδης, του βγάζει πολύ ωραία την μπάλα. Βλέπετε πως κόλλησε ο Αλοΐσιο. Μπαίνει ο Αλεξούδης. Εδώ έχουμε την μπάλα, τι σφίριξε. Έχουμε ότι δεύτερη κίτρινη θα είναι. Και είναι κόκκινη στον Αλεξούδη. Δεν το πιστεύω. Είναι κόκκινη στον Αλεξούδη. Αν επιμείνει στην κάρτα του και θα επιμείνει βέβαια ο Τρενταλάντε, δεν μπορεί να μην επιμείνει. Τουλάχιστον υπερβολικό. Μάλιστα. Έδωσε θέατρο δηλαδή. Βέβαια έδωσε θέατρο στον Αλεξούδη, ο οποίος βλέποντας τον Αλοΐσιο να έρχεται απάνω του, κόλλησε για λίγο, αυτό είναι αλήθεια. Ο Ρότσα βλέπετε χαρακτηριστικά. Για να δούμε τη φάση ξανά, διότι βέβαια το παρόμοια φάση ακριβώς απατά. Φέτος σήκωσε ολόκληρη βίαιλα συζητήσεων στην Αγγλία, θα σας πω σε λίγο. Βλέπετε, ο Αλεξούδης περιμένει. Του κάνει το τάκλινγκ, του παίρνει την μπάλα βέβαια καθαρά ο Αλοΐσιο. Δεν είναι τίποτα άλλο. Δεν είναι θέατρο όμως. Ο Γεωργιάδης παίρνει πολλά μέτρα φόρα. Το σούτ είναι καλό και περνάει δίπλα τα δοκάρια του Μπαΐα. Εδώ πέρασε. Για να δούμε. Το σούτ δεν είναι κακό και είναι το 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Είναι ο Μάρκος, αν δεν κάνω λάθος, ο σκόρερ, ο οποίος στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Στο 41 ο Παναθηναϊκός ευνηδιάζει την Πόρτο την ώρα που μένει με 10 παίκτες. Ο Μάρκος με ένα, ας μου επιτραπεί έκφραση, αριστοτεχνικό σούτ, βρίσκει την μπάλα εκεί που πρέπει και τη στέλνει πάνω από τον Μπαΐα που κινείται λίγο πιο έξω από το τέρμα του. Θέλει να γυρίσει και ο Βαζέχα. Πήρε την μπάλα πάντως ο Πολωνός. Κάνει και το σουτ στην εξωτερική πλευρά των δικτυών. Να ο Παναθηναϊκός ακουμπάει το 2-0 που ξεκινάει με τον Μπάρος. Αυτή την αντεπίθεση για την Πόρτα. Η παλιά είναι ο Ντομίνγκο σε καλή θέση. Εύκολα ο Βάντσικ. Και εδώ η άμυνα του Παναθηναϊκού δεν ήταν σε καλή θέση. Είδατε και το ρόψι. Μπάρος. Ωραία για τον Φωλία. Γυρίζει ο Φωλία. Διώχνει ο Βάντσικ όσο χρειάζεται. Ο Ζουνίδης πολύ ψύχραιμα βγάζει την μπάλα από την άμυνά του. Έχει 16 λεπτά ακόμα για να κρατήσει αυτό το 1-0. Το γκολ του Μάρκο από το 40 λεπτό. Και παίζει με 10 παίκτες. Το σουτ και διώχνει ο Βάντσικ. Το σουτ νομίζω τον Φόλια. Ναι. Την αλλαγή του Ρόψον. Λατάπη κάνει τη σέντρα. Κεφαλιές. Σουτ. Πάνω στο Βάντσικ και κόρνερ. Διάρκεια στο αγώνα. Για να δούμε και αυτό το κόρνερ. Βγαίνει μέχρι και ο Μπαΐα έχει περάσει μπροστά. Έχουμε κι άλλο κόρνερ. Έχουμε κι άλλο κόρνερ. Και είναι η λήξη ο Παναθηναϊκός. Κάνει την πολύ μεγάλη νίκη. Βλέπετε το Ρότσα που απείλησε εντός εισαγωγικών θα γυρίσει περπατώντας στην Αθήνα. Εάν κέρδιζε ο Παναθηναϊκός, δεν ξέρω αν θα το πραγματοποιήσει από απόψε ή θα περιμένει το πρωί να βάλει τους παίκτες στο αεροπλάνο και μετά να ξεκινήσει περπατώντας. Τελικά, Χουάν, θα γυρίσει στην Αθήνα με τα πόδια? Είναι λίγο μακριά. Ήταν ένα χιούμορ αυτή τη ζωή. Πρέπει να έχουμε και χιούμορ λιγάκι. Αυτό που έγινε βέβαια εδώ μέσα πριν από λίγο δεν είναι καθόλου χιούμορ. Όχι, ήταν μια πραγματικότητα. Νομίζω ότι φτάσανε το σημείο τόσο όριμο που είναι τα παιδιά του Παναθηναϊκού που μπορούν να καταφέρουν φοβερά πράγματα.